Γιάννη, τι είναι αυτό που σε ιντριγκάρει περισσότερο την ώρα της δημιουργίας, να νιώσεις εκείνη τη στιγμή αυτή τη μέθεξη ότι φτιάχνεις κάτι πολύ όμορφο που σε συγκλονίζει εσένα προσωπικά, ή αυτός που θα το διαβάσει, θα το ακούσει, να συγκινηθεί ή να τον αγγίξει? Εξαρτάται και από το είδος της γραφής. Δηλαδή, όταν γράφω ποίηση, δεν υπάρχει τίποτα. Είναι οι πιο ιδανικές στιγμές. Εγώ λέω ότι γράφω κάτω από μια συναισθηματική κατάσταση, μια συνειδησιακή παρέστηση. Παρέστηση. Χωρίς να ενσυνείδητη μάλλον παρέστηση, χωρίς να παίρνω ποτέ παραστησιογόνα. Εκεί δεν σκέφτεσαι σε ποιον αρέσει ή δεν αρέσει. Σωστό. Το μυθιστόρημα έχει μια άλλη λογική. Κυρίως προηγείται η φαντασία και η λογική, και το συναίσθημα έπεται ή έρχεται κατά διαστήματα να εκτινάξει την ίδια τη γραφή. Εκεί δεν μπορείς να... λειτουργεί πάρα πολύ η λογική, το πώς θα κτίσεις τους χαρακτήρες, πώς θα διατυπώσεις το διάλογο, πώς θα ξετυλίξεις το μύθο σου, πώς θα έχει ενδιαφέρον, έτσι ώστε να προσαυξάνεται ή δυνατόν από σελίδα προς σελίδα. Είναι ένας διαφορετικός τρόπος γραφής. Κυρίως όμως δεν μπαίνεις στη λογική να αναρωτηθείς αν θα αρέσει ή αν δεν θα αρέσει στους αναγνώστες. Αυτή είναι μια διαδικασία που γίνεται μετά. Από τη στιγμή που θα ολοκληρωθεί ένα βιβλίο, μπαίνεις στη διαδικασία και λες πώς θα το αποδεχτούν αυτό οι αναγνώστες. Όμορφα πράγματα. Θα θέλαμε, κύριε Αρκουλή, να ακούσουμε την Ελένη Πέτα. Τι μου έχει λείψει. Το έχουμε? Είμαστε έτοιμοι? Πάμε να τα απολαύσουμε.